Μονίκ Λορέν, μια ιδιαίτερα όμορφη και έξυπνη Γαλλίδα, έχει μείνει στην ιστορία για μία από τις πιο ευφυείς και πολύπλοκες απάτες σε καζίνο. Η Λορέν, μαζί με κάποιους κοντινούς της ανθρώπους το καλοκαίρι του 1973, κατάφεραν να ελέγξουν τα αποτελέσματα της ρουλέτας και να κερδίσουν έτσι σχεδόν 1 εκατομμύριο ευρώ σε σημερινά χρήματα μέσα σε μια εβδομάδα από το καζίνο της Ντοβίλ. Η Μονίκ Λορέν γεννήθηκε την ημέρα του Αγίου Βαλεντίνου το 1948 στα περίχωρα της Ντοβίλ. Δεν υπάρχουν πολλές πληροφορίες για την παιδική της ηλικία, αλλά αυτό που ξέρουμε είναι ότι είχε καλή σχέση με τον αδερφό της, ο οποίος είχε γνώσεις από ραδιοκύματα και ραδιοπομπούς. Ο αδερφός της όμως δεν έβρισκε δουλειά στο πεδίο του και έτσι κάπου στις αρχές του 1973 έπιασε δουλειά στο καζίνο της Ντοβίλ. Εκεί έπιασε δουλειά ως κρουπιέρης και λίγο αργότερα τον βάλαν και στην ομάδα που έλεγχε τις ρουλέτες, τις κοιτούσε αν δουλεύουν σωστά. Όταν ο αδερφός της Μονίκ Λορέν δεν είχε πολλή δουλειά στο καζίνο, συνεχώς παρατηρούσε τη ρουλέτα για να βρει ένα αδύναμο σημείο ίσως για να μπορούν να το εκμεταλλευτούν μαζί με την αδερφή του για να κερδίσουν στη ρουλέτα. Η Μονίκ Λορέν σκέφτηκε ότι ο αδερφός της ξέρει από ραδιοπομπούς και δέκτες. Προσπαθούν λοιπόν να βάλουν έναν ραδιοδέκτη μέσα στην πύλια, ώστε με έναν πομπό που θα ελέγχουν αυτοί να προσγειώνουν την πύλια σε συγκεκριμένο πεδίο της ρουλέτας που θέλαν αυτοί. Είναι ιδιαίτερα πολύπλοκο το σχέδιο και για να το καταφέρουν βάζουν στο κόλπο και έναν φίλο του αδερφού της Μονίκ Λορέν που ήταν γλύπτης. Αυτός λοιπόν κατάφερε να κατασκευάσει μία μικρή μπίλια ρουλέτας με το ίδιο ακριβώς βάρος όπως η κανονική που είχε μέσα έναν μικρό δέκτη. Η ομάδα λοιπόν αρχίζει και κάνει δοκιμές. Βάζουν την μπίλια και συνειδητοποιούν ότι το σύστημά τους έχει επιτυχία περίπου 90%. Δηλαδή 9 στις 10 φορές καταφέρουν να βάλουν την μπίλια της ρουλέτας σε ένα πεδίο περίπου 6 με 8 αριθμούς που θέλανε. Αυτό είναι εκπληκτικό νούμερο και ήταν έτοιμοι να πιάσουν δουλειά. Χρειαζόντουσαν όμως και μερικούς ακόμα. Δεν μπορούσαν να βάζουν τα πονταρίσματα οι ίδιοι. Χρειαζόντουσαν λοιπόν άλλους 2-3 για να βάζουν τα πονταρίσματα. Και σε αυτό το σημείο μπαίνει και ο σύζυγος της Μονίκ Λορέν στην ομάδα. Το καλοκαίρι του 1973 η ομάδα είναι έτοιμη να βάλει το σχέδιο σε εφαρμογή. Το μόνο τους πρόβλημα είναι πού θα κρύψουν τον πομπό που ελέγχει και στέλνει το σήμα στην πύλια. Το βάζουν τον πομπό λοιπόν μέσα σε ένα πακέτο τσιγάρα, ώστε να μπορεί η Μονίκ Λορέν να κυκλοφορεί στο καζίνο χωρίς να κινεί τις υποψίες. Με αυτό το πακέτο τσιγάρων και ένα πλήκτρο που είχε πάνω κρυφό, μπορούσε η Μονίκ Λορέν να ενεργοποιεί τον δέκτη όποτε αυτή ήθελε. Ο αδερφός της Μονίκ Λορέν είναι κρουπιέρης στη ρουλέτα. Η Μονίκ έχει το κρυμμένο πακέτο τσιγάρα με τον πομπό μέσα και ο σύζυγός της μαζί με μερικούς ακόμα είναι έτοιμοι να βάλουν τα πονταρίσματα. Κάποια στιγμή ο αδερφός της Μονίκ Λορέν αλλάζει την πύλια με αυτήν με τον δέκτη. Η ομάδα ξεκινάει να δουλεύει και πολύ σύντομα, σε λίγες ημέρες, καταφέρνει να κερδίσει σχεδόν 800.000 ευρώ. Είναι εκπληκτικά τα αποτελέσματα και η ομάδα είναι πολύ αισιόδοξη. Ο ιδιοκτήτης του καζίνο της Ντοβίλ παρατηρεί την Μονίκ Λορέν να κυκλοφορεί ανάμεσα στα τραπέζια και ήταν μια ιδιαίτερα όμορφη γυναίκα, όπως είπαμε νωρίτερα, οπότε αποφάσισε να τη φλερτάρει. Η Λορέν όμως, εκτός ότι ήταν παντρεμένη, είχε και το μυαλό της στην απάτη, οπότε δεν ανταποκρίθηκε στο κάλεσμά του. Αυτός σάστησε, δεν του άρεσε αυτό. Ταυτόχρονα το καζίνο παρατηρεί βέβαια και τις απώλειες που έχει σε μια συγκεκριμένη ρουλέτα. Δεν ξέρει τι γίνεται. Καλοί εμπειρογνώμονες. Φέρνει μια ιδιαίτερη ομάδα η οποία παρατηρεί τη ρουλέτα σε ώρες που δεν δουλεύει το καζίνο για να δει αν υπάρχει κάτι στραβό. Δεν βλέπουν τίποτα στραβό. Κοιτούν τους κρουπιέριδες, κοιτούν και τον αδερφό της Μονίκ Λορέν που είναι εκεί. Βλέπουν ότι δεν κάνει τίποτα. Η αλλαγή της μπίλιας γίνεται περίτεχνα στην αρχή της βάρδιας και ξανά περίτεχνα όταν τελειώσει η βάρδια. Οπότε δεν βλέπουν τίποτα στραβό ούτε με τις μπίλιες ούτε με τις κρουπιέριδες. Δεν μπορούν να βρουν γιατί χάνουν σε αυτή τη ρουλέτα. Η χασούρα το καζίνο μεγαλώνει στο μεταξύ, αλλά δεν έχουν περάσει πολλές ημέρες. Ο ιδιοκτήτης του καζίνο παρατηρεί ότι η Μονίκ Λορέν κυκλοφορεί με αυτό το πακέτο τσιγάρα, αλλά δεν την βλέπει να καπνίζει πολύ συχνά. Αρχίζει να υποψιάζεται ότι κάτι δεν πάει καλά. Δεν μπορεί να φανταστεί βέβαια ότι υπάρχει πομπός και δέκτης, αλλά γιατί υπάρχει αυτό το πακέτο τσιγάρα, του έχει καρφωθεί στο μυαλό. Κάποια στιγμή λοιπόν ξαναπλησιάζει τη Μονίκ Λορέν και τη ζητάει ένα τσιγάρο. Η Μονίκ Λορέν αρνείται. Δεν μπορεί να του δώσει τσιγάρο, το πακέτο της έχει μέσα πομπό. Αυτός καταλαβαίνει ότι πλέον κάτι δεν πάει καλά και βάζει την ομάδα της ασφάλειας στο καζίνο να την ψάξουν. Και φυσικά βρίσκουν τον πομπό. Η απάτη αποκαλύφθηκε τελικά 2 εβδομάδες από τότε που ξεκίνησε. Δεν κράτησε πολύ. Αλλά το γεγονός ότι ήταν ευφιέστατη παραμένει. Με τον πομπό στα χέρια του καζίνο, η Μονίκ και η ομάδα της οδηγήθηκε στην αστυνομία και εκεί τους επιβλήθηκαν ποινές, αλλά με αναστολή. Κανένα από τα μέλη της ομάδας δεν μπήκε στη φυλακή.
δώσανε πίσω όλα τα κέρδη που ήταν λίγο πάνω από 1 εκατομμύριο ευρώ σημερινά, έτσι λέγεται. Δεν υπάρχουν όμως πολλές άλλες πληροφορίες για αυτή την ιστορία, πέραν για το τι έχει κάνει η Μονίκ από τότε. Λέγεται ότι κατοικεί στο Las Vegas και εργάζεται σε ένα κατάστημα ρούχων. Η ίδια λέει ότι δεν παίζει σε καζίνο, παρότι την έχουν δει αρκετές φορές να βρίσκεται στο καζίνο. Κανείς δεν ξέρει τι έχει στο μυαλό της αυτόν τον καιρό η Μονίκ Λορέν, σίγουρα πάντως ζει ακόμα και η ιστορία της είναι πραγματική και επιβεβαιωμένη. Τα γεγονότα αυτής της ιστορίας έχουν αποτυπωθεί και σε μια γαλλική ταινία του 1984. Ο τίτλος της ταινίας είναι στα γαλλικά και Les Tricheurs, κάπως έτσι λέγεται, σημαίνει οι απατεώνες, The Cheaters στα αγγλικά. Και δεν αφιερώνεται αυτή η ταινία αποκλειστικά στην ιστορία της Μονίκ Λορέν, αλλά περιλαμβάνεται σε ένα κομμάτι της. Κάποια στιγμή είχα βρεθεί στο καζίνο της Ντοβίλ και είχα μια κουβέντα με έναν floor manager εκεί, ο οποίος μου είπε ότι δεν πιστεύουν όλοι ότι αυτή η απάτη έγινε με πομπό και δέκτη. Κανείς δεν είναι σίγουρος τελικά πώς έγινε η απάτη. Το μόνο σίγουρο είναι ότι η Μονίκ Λορέν ήταν μια ιδιαίτερα ευφυής γυναίκα και ήταν ο εγκέφαλος της συμμορίας. Όλοι εκτιμούν ότι η Μονίκ Λορέν και η συμμορία της έκαναν μια από τις πιο πολύπλοκες απάτες στην ιστορία των καζίνο.